Καλησπέρα σε όλους. Σας παρακαλώ πολύ απαντήστε αν ακούγομαι καλά για να ξεκινήσουμε. Κανείς δεν με ακούει? Ωραία. Ωραία, τώρα να ξεκινήσουμε. Ελπίζω ξεκουραστήκαμε. Όποιος ήταν στο συνέδριο, πήραμε πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά σήμερα συνεχίζουμε να μάθουμε πράγματα. Και επίλεξα, όπως σας υποσχέθηκα την προηγούμενη φορά, για να ξεκινήσουμε από τα παράσιτα, από τους έλμενθες. Επειδή πολύ συχνά βλέπω κάνουν ερωτήσεις πώς και τι προγράμμα μπορούμε να χρησιμοποιούμε για το συγκεκριμένο παράσιτο. Προσπάθησα να σας ετοιμάσω έτοιμα προγράμματα και νομίζω να σας βοηθήσει αυτό. Να ξεκινήσουμε. Τώρα, ελάτε λίγο να δούμε τι είναι τα εσωτερικά παράσιτα. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, πάνω από 4,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι είναι μολυσμένοι με παρασιτικές ασθένειες. Και στην Ευρώπη πιο συγκεκριμένα είναι μολυσμένος ο 1 στους 3 ανθρώπους. Συνολικά πάνω από το μισό του πληθυσμού του πλανήτη έχει μολυνθεί με παράσιτα. Και κάθε χρόνο οι μολυσματικές και παρασιτικές ασθένειες αφαιρούν 15-16 εκατομμύρια ανθρώπινες ζωές. Ελάτε να δούμε πώς είναι οι τρόποι μόλυνσης από παράσιτα. Περισσότερα από όλα είναι πεπτική οδός, είναι μολυσμένα μέσα των μολυσμένων τροφίμων και του νερού. Εδώ είναι στην κατηγορία αυτή οι ταινίες, εχινόκοκκι, ασκαρίδες, οξύουροι και τα άλλα παράσιτα. Μέσα του δατός είναι μέσα της άμεσης επαφής, περισσότερα είναι σχητοσώματα και είναι αγγελοστόματα. Δεν είναι λίγο ευχάριστη θέμα, αλλά είναι πιο βασικά θέματα, οποία πρέπει να ξεπεράσουμε. Και ποια είναι τα βασικά συμπτώματα εμφάνισης παρασίτων στον οργανισμό μας. Ελάτε λίγο να δούμε ποια είναι συμπτώματα ύπαρξης παρασίτων στις γυναίκες και ποια είναι στους άνδρες. Μετά να δούμε τα βασικά συμπτώματα, οποία εμφανίζουν και η πρώτη και η δεύτερη κατηγορία. Πρώτος στις γυναίκες πάρα πολύ συχνά βλέπουμε πόνη, φλεγμονή στις οθήκες, επώδυνες έμεινες ρύσεις με αίμα, κούραση και διαταραχή του εμμήνιου κύκλου. Στη συνέχεια, σταδιακά αναπτυσσόμενο ήνομα, μύωμα, εινοκυστική μαστοπάθεια, φλεγμονή των επινεφριδίων, της ουροδόχου κίστη και των νεφρών. Αλλά πάντοτε ψάχνουν ότι φταίει κάτι άλλο. Πάρα πολλές συχνές φορές βλέπουμε στη εμφάνιση εινοκυστικής μαστοπάθειας ότι φταίει κάποιος συγκεκριμένος είδος έλμεθων, όπως είναι η τριχινέλα. Και ελάτε τώρα να δούμε τα συμπτώματα στους άντρες. Είναι προστατήτητα, σεξουαλική ανικανότητα και στη συνέχεια αδένομα, κυστήτητα, άμμος και στα νεφρά, στην ουροδόχο. Λόγω της μόλυνσης είναι δυνατόν να δημιουργηθούν και διάφορα ψυχολογικά προβλήματα. Τα συμπτώματα βασικά εμφάνισης παρασίτων στον οργανισμό, ότι βλέπουμε πάρα πολύ συχνά, είναι δυσκυλιότητα, ευκυλιότητα, αέρια και φουσκώματα, γαστροεντερικά συμπτώματα, πόνη στις κλειδώσεις και στο σμις, εοζινοφιλία, προβλήματα δερματολογικά και ανεμίες.
Και λίγο να μάθουμε τους τρόπους προφύλαξης. Πώς να προστατεύουμε τον εαυτό μας από τα παράσιτα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πλύνουμε τα χέρια μας πριν το φαγητό. Να φροντίζουμε να πλύνουμε καλά με βραστό νερό τα λαχανικά που τρώμε ομά. Να μην πίνουμε νερό, περισσότερα αυτό χρησιμοποιούμε στην Ρωσία, όπου δεν έχει βράση, ειδικά αν δεν υπάρχει φίλτρο από λίμνες, πηγάδια και άλλα ανοιχτά μέρη. Να μην τρώμε κρέας που δεν έχει ψάρι, όχι μόνο κρέας καλά, είναι το σουβλάκι, σπιτικό λαρδί με φλέβες κρέατος, επειδή καθώς είναι υπεύθυνο για το 95% των μολύσεων με τριχινές. Όπως είναι η τριχινέλα, με αυτόν τον τρόπο περισσότερα περνάει. Άμα κάνετε μπάνιο σε άγνωστα νερά, είναι σχεδόν σίγουρο πώς να μολυνθεί πιο παράσιτο. Να χρησιμοποιούμε αποθητικά για τα κουνούπια και τις, επειδή τα έντομα που ρουφάνε το αίμα μεταφέρουν μία σειρά από έλμενθες. Και να θυμάστε επίσης ότι πάντα να σκεφτόμαστε για τους άλλους, αν υπάρχει στο σπίτι μας κάποιος όπως είναι, ακόμα και αν δεν έχουμε μικρά παιδιά που παίζουν στο σκάμα, μην χρησιμοποιούμε σαν λίπασμα για τα λουλούδια σας περιττώματα σκύλων και γάτων και μην τους επιτρέπετε να κάνουν την ανάγκη τους σε δημόσιους λίμνες κτλ. Και κάνουμε πάρα πολύ τακτικά, πρέπει θα γίνει απελμίνθωση στον εαυτό μας για να μην χειροτερέψει η κατάστασή μας. Ότι 2 φορές τουλάχιστον το χρόνο πρέπει να χρησιμοποιούμε τα αντιπαρασιτικά προγράμματα. Πλάτε να δούμε πώς γίνεται η εμφάνιση στο σκάνερ. Περισσότερα δεν γνωρίζουν έλμενθες, ποια είναι τα βακτηρίδια. Εντάξει, από την αρχή είναι λίγο δύσκολα και τώρα εγώ να προσπαθήσω να σας μεταδίνω ομαδικά. Οι γιατροί γνωρίζουν αυτό, αρκετές θεραπευτές, ποια κατηγορία, τι ανοίγει στα βακτηρίδια, στους ιούς και στα άλλα παράσιτα. Στο συγκεκριμένο slide εμείς βλέπουμε ύπαρξη των έλμενθων και σας παρακαλώ πολύ να ζητήσω εσάς να μου απαντήσετε ποιον ακριβώς βλέπετε σε αυτή την εικόνα, σαν έλμενθες. Για να δω αν μπορείτε να ξεχωρίζετε. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι γνωρίζουν. Μπορείτε να μου γράψετε. Μπράβο σας, είναι κλωνόρχης, είναι... Μπράβο. Ναι, υπάρχει εδώ και ο πίστορχος, είναι περισσότερα τον παίρνουμε όταν δεν είναι καλά ψημένα, μπράβο, ναι, ψάρια. Και περισσότερα παθήσεις χολιδόχο κίστη και του ύπατος βλέπουμε ότι είναι ο πίστορχος. Ναι, σωστά. Τώρα, αυτή την εικόνα εσείς έχετε δει, αλλά για να καταλάβουμε πώς πρέπει να δουλέψουμε, σε αυτό τον πίνακα βλέπουμε κατηγορία των έλμενθων και συγκεκριμένη κατηγορία που βρίσκεται. Αυτό να μας βοηθήσει για όταν φτιάχνουμε τα προγράμματα να προσθέσουμε με την ονομασία συγκεκριμένο παράσιτο και την τοποθεσία. Βρίσκεται συγκεκριμένο παράσιτο. Παράδειγμα, βλέπουμε ότι πολλά παράσιτα από την ομάδα νηματώδη βρίσκονται στο έντερο. Και σύμφωνα αυτό τον πίνακα, κάθε φορά μπορεί, μήπως να βρείτε κάτι άλλο. Εγώ έφτιαξα αυτό και με συχνές ονομασίες, οποία βλέπουμε εμείς στην εμφάνιση
του σκάνερ. Και να ξεκινήσουμε από την ομάδα νηματέλμενθες. Όπως γνωρίζαμε την προηγούμενη φορά, την ομάδα ανοίγουν. Ελάτε λίγο να πάμε στο προηγούμενο slide. Όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, υπάρχουν 3 ομάδες έλμενθων, είναι νηματώδη, τριματώδη και κυστώδη. Και ξεκινάμε από αυτή την ομάδα έλμενθων νεματέλμενθες. Εδώ ανοίγουν ασκάρις, λουμπρικοειδες, εντερομπιός. Εδώ ανοίγει τρίχοτσεφάλους, εδώ ανοίγει τριχινέλα. Τα μισά περισσότερα από αυτά σήμερα να προσπαθήσουμε να μελετήσουμε. Είναι αγκυλόστομα, είναι στρογγυλοειδές, σοκάρα και πάλι μεγάλη ομάδα είναι φιλαρίασης. Ελάτε λοιπόν να ξεκινήσουμε από οξύωρος εντερομπιός βερμοκουλιάρης, ότι αυτή η πάθηση είναι πάρα πολύ νη. Ελάτε λίγο συγγνώμη, να μελετήσουμε πώς είναι αυτά τα παράσιτα. Είναι μικρό, άσπρο, πολύ λεπτό σκουλίκι του εντέρου. Ζει στο παχύ έντερο του ανθρώπου, οπλύνεται από τα αυγά του παρασίτου. Και τα συμπτώματά του είναι έντονη κνισμοί της περιπροκτικής και περιγεννητικής χώρας, κυρίως νυχτερινές ώρες. Και λόγω του κνισμού το άτομο ξύνεται και μολύνει τα χέρια του με οάρια. Και με τα μολυσμένα χέρια, εσώρουχα, σεντόνια, μολύνονται και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Δεν γίνεται όταν κάποιος στην οικογένεια έχει το συγκεκριμένο οξύωρος να αποφεύγει από την μόλυνση. Η διάγνωση γίνεται αν έχουμε το σκάνερ μέσα το σκάνερ. Αν δεν έχουμε, μπορούμε αναζήτηση αυγών στα κόπρανα. Προσοχή! Στο συγκεκριμένο παράσιτο πρέπει να αλλάζουν εσώροκο κάθε πρωί. Να χρησιμοποιούμε γάντια κατά του, να πλύνουν την προκτική περιοχή το πρωί αμέσως μόλις σηκωθούν από κρεβάτι, να πλύνουν καλά τα χέρια τους με σαπούνι και νερό το πρωί, όποτε πιάνουν τρόφιμα και όταν πηγαίνουν στην τουαλέτα, και να αποφεύγουν να μοιράζονται πιντσέτες ή οδοντόβορτσες. Ελάτε λίγο να δούμε για την τριχινέλα. Η τριχινέλα σπιράλης περισσότερα προσβάλλει πολλά είδη ζώων, καθώς και τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος μολύνεται τρώγοντας χοιρινό κρέας όταν δεν είναι καλά ψημένο, στο οποίο υπάρχουν οι προνύμφες του παρασίτου. Συνήθως η λίμωξη εκδηλώνεται με συμπτώματα από τον οφθαλμό, την καρδιά, τους πνεύμονες, τους μυς και του γκαστροεντερικού συστήματος. Παρατηρούνται επίσης πάρα πολύ συχνά και αλλεργικές αντιδράσεις. Και πώς μπορούμε να τους βρούμε πάλι με την μέθοδο ή εργαστηριακά. Γίνεται μόνο με ορολογικές ή βιοψία του πάσχοντας εστού, ή μπορούμε, εμείς έχουμε μαζί σας την δυνατότητα να βλέπουμε αυτό στο σκάνερ. Περισσότερα έρχονται άνθρωποι ότι έχω δει στην πρακτική μου, υποφέρουν από διάφορες μυαλγίες, από μυϊκή ατονία, και εγώ πάρα πολύ συχνά βλέπω την εμφάνιση του συγκεκριμένου παρασίτου. Θέλω και εσείς να δίνετε προσοχή όταν έρχεται κάποιος και έχει μία χρόνια
κατάσταση μυαλγίας ή κάποιες μυϊκές ατονίες, ότι μήπως σε αυτό φταίει και... Ελάτε τώρα να δούμε την αγγελοστόμα. Περισσότερα παρασιτεί στο ανώτερο τμήμα του λεπτού εντέρου και ο άνθρωπος μολύνεται από το δέρμα με τις προνύμφες του παρασιτή. Όταν περπατά συνήθως με γυμνά. Τώρα, πάρα πολύ συχνά βλέπουμε φυλάρια. Είναι λεπτά επιμυϊκή σκουλίκια που αντί για αυγά γεννούν προνύμφες, ζωτόκα, και ανεβρίσκονται στο αίμα και σε διάφορους ιστούς του. Κυρίως ξενιστής είναι ο άνθρωπος και ενδιάμεσοι ξενιστές είναι τα διάφορα κονούπια και οι μύγες. Φιληριάσεις είναι πολύ σοβαρές παθήσεις, κυρίως τροπικών χωρών, αλλά συχνά βλέπουμε και σε εμάς. Προκαλούν ελεφαντίαση των κάτω άκρων, διαταραχές της οράσεως, τύφλωση. Υπάρχει και άλλη κατηγορία συμπτωμάτων, οποία στην συνέχεια, στις επόμενες φορές, να μελετήσουμε. Ναι, και στην καρδιά. Ελάτε να δούμε τώρα τον στρογγυλοειδή, κοπράνο. Παρασιτεί περισσότερα στο λεπτό έντερο του ανθρώπου, αλλά αναπτύσσεται και στο περιβάλλον. Ο άνθρωπος μολύνεται με τις προνύμφες του παρασίτου που ζουν στο περιβάλλον διάμεσο του δέρματος. Κλινικά, η λίμωξη εκδηλώνεται με συμπτώματα από το γλυκό σύστημα, τους πνεύμονες και το δέρμα. Η εργαστηριακή διάγνωση γίνεται μέσω των αυγών ή των προνύμφων στα κόπρανα και στο δωδεκαδάχτυλο υγρό. Και εμείς βλέπουμε τους μέσα του σκάνερ BRIS. Σήμερα θέλω να μελετήσουμε αυτή την κατηγορία για να μην ανακατεύετε όλα μαζί και θέλω να σας εξηγήσω το εξής, ότι πάρα πολύ συχνά όταν μελετάμε τον ασθενή, κάνοντας την εξέταση βλέπουμε ότι δεν εμφανίζεται η αιτιολογία ή γνωρίζουμε ότι ο συγκεκριμένος ασθενής υπήρχε από πολλά προβλήματα, αλλά στην εμφάνιση του τεστ δεν δείχνει τίποτα ή δείχνουν ένα-δύο παράσιτα. Αλλά και αυτό δεν θα μας σταματάει. Πάντοτε, και αυτό μπορούμε και βλέπουμε πολύ συχνά, όταν ο οργανισμός του ανθρώπου είναι επιβαρημένος και ο οργανισμός δεν έχει δυνατότητα το σκάνερ να πάρει την πληροφορία οποία χρειάζεται και περισσότερα από βάθος της μεζυγχήμας. Και σε αυτή την περίπτωση, πάλι βλέποντας την δυνατότητα του οργανισμού, πριν να ξεκινήσουμε μία αντιπαρασιτική θεραπεία, ελάτε λίγο να θυμηθούμε τι πρέπει να κάνουμε. Εγώ κάθε φορά αυτό να λέω, μέχρι να είναι σαν ρεφλέξ, ότι βλέποντας τον ασθενή, εμείς να ξέρουμε από πού πρέπει να ξεκινήσουμε. Το πρώτο βήμα μας στην εξέταση είναι, μπορείτε να με απαντήσετε, λίγο να δω τι έχουμε καταλάβει, να προχωρήσω Νομίζω αυτό το κομμάτι καταλάβαμε καλά. Ή δεν καταλάβαμε, επειδή δεν απαντάει κανείς. Πριν να ξεκινήσουμε μία θεραπεία, ό,τι μας ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα είναι... Σωστά. Είναι υποστήριξη των οργάνων, είναι ρυθμιστικά προγράμματα. Αυτό έχουμε πολύ ακούσει και στο συνέδριο. Αλλά και πριν να ξεκινήσουμε,
Το δεύτερο βήμα, πάλι για μας είναι σημαντικό να παρακολουθούμε τα αποθέματα προσαρμογής του οργανισμού. Μπράβο, Αγγελική. Είναι αποθέματα προσαρμογής. Είναι πιο... ότι πρέπει να δώσουμε περισσότερα προσοχή εδώ. Μερικές γνωρίζοντας, αλλά ξεκινάνε την μία αντιπαρασιτική θεραπεία, αν βλέπουμε πεισμένα επίπεδα αποθεμάτων προσαρμογής, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε αντιπαρασιτική θεραπεία. 1 μήνα, 2 μήνες, όσο να χρειαστεί, θα συνεχίζουμε υποστήριξη. Μήπως εκεί χρειάζεται συμπλήρωμα βιταμινών, αλλαγή της διατροφής, αλλά μέχρι να αυξηθούν αποθέματα προσαρμογής. Πρώτο βήμα είναι ρυθμιστικά προγράμματα. Δεύτερο, αποθέματα ενέργειας. Μετά προχωράμε στα προγράμματα αποτοξίνωσης, οποία σας έχω δώσει, Αγγελική, και μετά μόνο βλέποντας δυνατότητα του οργανισμού προχωράμε σε αντιπαρασιτική θεραπεία. Είχαμε πολλές ερωτήσεις μετά από το συνέδριο ότι εμείς χρησιμοποιούμε τη νύχτα τα αντιπαρασιτικά προγράμματα. Αυτή είναι μία σχολή. Και εκεί ακούσαμε της Ελένας Ζιλένσκαϊ. Η Ελένα έχει δοκιμάσει ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα προγράμματα, οποία να σας δούμε και στις διάρκειες της εκπαίδευσή μας, εμείς να σας παρουσιάσω, να σας μεταφράσω και τα προγράμματα οποία χρησιμοποιεί και η Έλενα. Έχει φτιάξει 80 κόμπλεξ, να φτάσει και μέχρι 90, οποία είναι δοκιμασμένα και να σας βοηθήσουν στην δουλειά σας. Αλλά αυτή είναι κλασική σειρά, θέλω να μάθετε πρώτα την κλασική σειρά, μετά θα πει για μουλτισυχνότητες. Έχετε μάθει πώς προγραμματίσουμε μουλτισυχνότητες, νομίζω έχετε καταλάβει αυτό. Αλλά στη συνέχεια των εκπαιδεύσεων θα έχουμε και αυτό το τμήμα. Τώρα, πρώτη κατηγορία, όπως είπαμε, είναι αιματώδες και είναι εντερομπίαση. Και σας βρει προγράμματα σύμφωνα ονομασίας, οποία βλέπουμε στις συσκευές μας. Για να ξεκινήσουμε μία αντιπαρασιτική θεραπεία, εγώ πάντοτε χρησιμοποιώ πρώτο πρόγραμμα αποτοξίνωσης. Εσείς έχετε και πίνακα, οποία είχα φτιάξει βασικό προγράμματα αποτοξίνωσης, σύμφωνα ονομασίας, θυμάστε αυτά. Δεν έχω προσθέσει αυτή τη φορά. Μετά είναι ονομασία σύμφωνα της κατηγορίας. Εδώ έχουμε εντερομπίασης. Μετά χρησιμοποιούμε το παιδί συχνά, βλέπουμε αυγά έλμεθον. Μετά είναι βασική κατηγορία, είναι κατηγορία νεματόδα. Παράσιτοξίνωση. Λέμφος και αποτοξίνωσης, εγώ πάντοτε χρησιμοποιώ στο τέλος του προγράμματος, απλά έχω βάλει σαν ονομασίες, αλλά αυτό θα μπει στο τέλος. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε το πρόγραμμα ρύθμισης οξεοβασικής ισορροπίας. Μετά ετοίμασα και ένα πίνακα που προσπαθώ να δείξω σε ποιο περιβάλλον οξεοβασικής κατάστασης ζουν παράσιτες. Και μετά θα γίνει σε περιπτώσεις όταν υπάρχουν και αλλεργικές αντιδράσεις, ανασύσταση του ανοσοποιητικού συστήματος. Εμείς είχαμε παλιά πρόγραμμα ανασύσταση ανοσοποιητικού συστήματος κατά της αλλεργίας. Τώρα είναι αυτό το πρόγραμμα. Αν υπάρχουν αλλεργίες, μπορούμε να προσθέσουμε πρόγραμμα αλλεργίες, σύμφωνα τώρα πηγαίνουν τα συμπτώματα. Και εγώ, για παράδειγμα, σας έχω, συγγνώμη, επειδή μου λένε ότι δεν με ακούτε καλά, συνεχίζω ή κάτι κάνω με τη φωνή μου.
Οκ, συνεχίζω. Ευαγγελία, μήπως είναι κάτι από εσάς? Εγώ να προσπαθήσω να μιλήσω πιο δυνατά. Μετά, σύμφωνα όπως είπαμε, συμπτωμάτων, εγώ εδώ έχω προσθέσει το πρόγραμμα προκτικός κνισμός και άλλα συμπτώματα, οποία βλέπετε στον ασθενή. Το πρόγραμμα χρησιμοποιείται μία ανά 3 ημέρες. Εγώ περισσότερα κάνω το εξής. Και άλλες 2 μέρες, οποία είναι ελεύθερη, επειδή αυτά τα παράσιτα προκαλούν μεγάλη τοξικότητα. Γι' αυτό δεν τους χρησιμοποιούμε καλύτερα για την προστασία μας ανά 3 ημέρες. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι χρησιμοποιούν καθημερινά, αλλά βλέπουμε έντονη τοξικότητα. Αυτό απλά να μην σας βάλω σε θέση να μην ξέρετε τι να κάνετε. Και άλλες 2 επόμενες μέρες να κάνετε υποστήριξη ή κάποια αριθμιστικά προγράμματα οργάνων φίλτρων ή μπορείτε να χρησιμοποιείτε παράσιτα αποτοξίνωση, πάλι ανασύσταση του ανοσοποιητικού συστήματος, λέμφος και αποτοξίνωση στο τέλος, ανάμεσα όταν βλέπουμε, επειδή περισσότερες φορές προκαλούν διαταραχή γαστροεντερικού συστήματος, τα βασικά προγράμματα του γαστροεντερικού σωλήνα 1 και 2. Κατανάλωση του νερού σύμφωνα με τα συμβατικά πρότυπα είναι απαραίτητα. Βλέπω και γνωρίζω οι οποίοι κάνουν θεραπείες, νομίζω και εσείς έχετε δει, να σας πω στο τέλος πόσες φορές χρειάζεται για να φύγουν. Όταν θα ολοκληρώσω τώρα και να σας πω πόσες φορές πρέπει θα γίνει η θεραπεία. Κατανάλωση του νερού για να φύγουν οι τοξίνες, επειδή περισσότερες φορές κάνοντας τις θεραπείες, έλμεθες είναι πιο βαρύ πρόγραμμα από όλα. Αυτό να ξέρετε, ότι μπορούν να σας πούν ότι έχουμε πόνο κέφαλος, έχουμε πόνος στο κεφάλι, έχουμε αδυναμίες. Να μην σας φοβίζει αυτό. Μπορείτε να κάνετε και ανά 4 ημέρες. Αν βλέπουμε ότι η τοξικότητα είναι μεγάλη, μπορούμε να κάνουμε και ανά 4 ημέρες. Και άλλες ημέρες υποστήριξη των συστημάτων, οποία υποφέρουν και οργάνων φίλτρων. Περισσότερα ρύθμιση αφόδευσης, αυτό πρέπει να γίνει καθημερινά. Αν βλέπουμε ότι αν είναι παιδάκι και δεν μπορεί, πρέπει να βοηθήσουμε και να κάνουμε κλείσμα. Και περισσότερα, 1 ή 3 ποτήρια νερό, μπορούμε να προσθέσουμε και μισό κουταλάκι του γλυκού σας φαγητού. Και με αυτό το νερό να κάνουμε κλείσμα, για να μας βοηθήσει να βγει έξω. Δεν χρειάζεται να έχουμε πονοκέφαλο ή κάποιο πόνος στην κοιλιά, να τον εξηγήσετε από την αρχή στον ασθενή ότι μπορούμε να έχουμε, απλά να αυξηθεί ποσό του νερού. Προγράμματα χρησιμοποιούμε, μπορεί να είναι χρήση μέχρι 10 φορές. Οι παιδίατροι περισσότερα κάνουν μετά από αυτό το κύκλο εβδομάδες παύση και μετά κάνουν και άλλη 1 φορά τον ίδιο κύκλο για άλλες 10 μέρες, για 1 μήνα, ανά 3 ημέρες. Δεν ξεχνάμε, γίνεται η θεραπεία. Ναι, Αγγελική, όταν δεν υπάρχει αφόδευση και περισσότερα παιδάκια υποφέρουν από την δυσκαιριότητα ή και οι μεγάλοι. Και όταν βλέπουμε ότι δεν γίνεται αφόδευση, πρέπει να βοηθήσουμε με κλείσμα. Και μπορούμε να προσθέσουμε μισό κουταλάκι σόντας φαγητού για 1 ή 3 ποτήρια νερού για το κλείσμα. Καταλάβατε τώρα?
Αυτό να μας βοηθήσει να βγάζουμε την τοξικότητα οποία υπάρχει. Έχουμε και αναγούλες, συμπτώματα είναι διαφορετικές, αλλά από την αρχή να πείτε στον ασθενή μπορούμε να χρησιμοποιούμε και πικρά χόρτα, να βράσουμε και να πίνουμε ζωμίτος. Έλατε να προχωρήσουμε στο άλλο. Εδώ είναι τώρα η τριχινέλα. Και όπως σας εξήγησα στο προηγούμενο slide, ξεκινάμε από το πρόγραμμα. Μερικές δεν χρησιμοποιούν τα προγράμματα αποτοξίνωσης. Εδώ θα μπει και πρόγραμμα αφόδευση. Εγώ συχνά χρησιμοποιώ και όπου βλέπετε το πρόγραμμα την αποτοξίνωση, το πρόγραμμα αφόδευση. Μετά εδώ προσθέσουμε τα προγράμματα παράσιτα βασικό πρόγραμμα 1 και παράσιτα βασικό πρόγραμμα 2. Μετά σύμφωνα ονομασίας είναι τριχινέλα, πάλι αυγά έλμεθον, σε κατηγορία οποία ανοίγει αυτό το παράσιτο νεματώδης, συνδυασμένα προγράμματα και νεματώδης βασικό πρόγραμμα. Παράσιτα αποτοξίνωση, όπως είπαμε λέμφος και αποτοξίνωση, εσείς να προσθέσετε στο τέλος προγράμματος νέα αγγελική. Μετά να σας δείξω την οξεοβασική, γιατί ρυθμίσουμε, μπορούμε και να πίνουμε, τον προτείνουμε κατανάλωση νερού με σόντα για βελτίωση προς το αλκαλικό της οξεοβασικής κατάστασης. Ρύθμιση της οξεοβασικής ισορροπίας, πάλι ανασύσταση του ανοσοποιητικού συστήματος. Εδώ βλέπουμε το πρόγραμμα αλλεργία. Αν υπάρχουν κάποια άλλα συμπτώματα, μπορούμε να χρησιμοποιούμε, να προσθέσουμε σε αυτή την κατηγορία όπου βλέπετε την αλλεργία. Όταν είναι χρόνια κατάσταση της ύπαρξης της τριχινέλας, περισσότερα το πρόγραμμα, όποιο βλέπετε παράσιτα βασικό πρόγραμμα 1 και 2, χρησιμοποιούμε εναλλάξ μέρα παραμέρα. Μία μέρα μπαίνει το πρόγραμμα βασικό 1 και την άλλη μέρα μπαίνει μαζί με συνδυασμό με τα άλλα προγράμματα το πρόγραμμα παράσιτα βασικό 2. Αλλά όταν υπάρχει οξέα φάση, εδώ χρησιμοποιούμε μόνο προγράμματα ξεκινώντας από βγαίνει παράσιτο βασικό πρόγραμμα και χρησιμοποιούμε τα υπόλοιπα προγράμματα μία φορά ανά 3 ημέρες. Πολύ συχνά, εντάξει 10 φορές η χρήση του προγράμματος, αλλά πολύ συχνά η θεραπεία μπορεί να είναι και μέχρι 3 μήνες. Τα προγράμματα λέμφος αποτοξίνωση, παράσιτα αποτοξίνωση, μπορούμε να χρησιμοποιούμε και 2 φορές την ημέρα για να ευκολύσουμε την κατάσταση των ασθενή, για να μην υποφέρει από την τοξικότητα. Και οπωσδήποτε κατανάλωση νερού σύμφωνα με τα πρότυπα. Διατροφή πρέπει να γίνει πλούσια σε φυτικές ίνες. Ωραία, πάμε τώρα στο επόμενο. Αυτό ζητάτε, γι' αυτό και σας έφτιαξα το πρόγραμμα έτοιμο για να μπορείτε να χρησιμοποιείτε. Νομίζω να σας βοηθήσει. Πάλι, το πρόγραμμα αποτοξίνωση ή αφόδευση. Και δεν σας είπα από την αρχή, στα αντιπαρασιτικά προγράμματα εξαρτάται τι χρησιμοποιούμε, τι συχνότητες, κανονικές ή μουλτισυχνότητες. Αν χρησιμοποιούμε κανονικές συχνότητες, εδώ μπορούμε να προσθέσουμε και 2 και 3 λεπτά. Εγώ κάνω προσθήκη 2 λεπτών στα αντιπαρασιτικά προγράμματα.
Αλλά όταν χρησιμοποιούμε τις multisυχνότητες, επειδή ο χρόνος εκεί γίνεται πολύ μικρός, μπορούμε να προσθέσουμε, η Έλενα χρησιμοποιεί μέχρι 5 λεπτά, επειδή η Έλενα τώρα περισσότερα έμαθε να δουλεύσει με multisυχνότητες. Μετά, σύμφωνα ονομασίας, εδώ μπαίνει αγκυλοστόμα, πάλι νεματώδες συνδυασμένα προγράμματα, βασικό πρόγραμμα, όπως πάντοτε μπαίνει το πρόγραμμα παράσιτα αποτοξίνωση στην κατηγορία έλμενθων, πρωτόζωων. Στις άλλες κατηγορίες έχουμε προγράμματα άλλα. Λέμφος αποτοξίνωση, ρύθμιση της οξυοβασικής ισορροπίας, ανασύσταση του ανοσοποιητικού, και το πρόγραμμα αυτής της κατηγορίας, όπως μάθαμε, χρησιμοποιούμε μία φορά ανά 3 ημέρες. Μπορεί θα γίνει στην διάρκεια ένα μήνα ή 10 ημερών, ένας μήνας ολοκληρώνεται, αλλά κάνουμε την εξέταση. Αν βλέπουμε ότι υπάρχουν αυγά, επειδή για να γίνουν αυγά κουκλάκια χρειάζομαι 2 εβδομάδες. Για να γίνουν κουκλάκια μεγάλα χρειαζόμαστε άλλες 2 εβδομάδες. Γι' αυτό κάνουμε 2 εβδομάδες παύση, κάνουμε μία εξέταση, βλέπουμε την ύπαρξή τους και μετά πάλι συνεχίζουμε. Αλλά για το καλό και κακό μπορούμε να χρησιμοποιούμε 2 φορές. Τώρα, πάμε στο επόμενο μας πρόγραμμα, είναι στρογγυλοειδίασης. Πάλι χρησιμοποιούμε με τον ίδιο τρόπο, ξεκινώντας από τα προγράμματα αποτοξίνωσης, κατηγορία βασική είναι νεματώδες συνδυασμένα προγράμματα και βασικό πρόγραμμα. Μέχρι την ανασύσταση του ανοσοποιητικού συστήματος κάτω βλέπουμε πάλι αλλεργία. Έβαλα επειδή πολύ συχνά βλέπουμε αλλεργικές αντιδράσεις, συμπτώματα. Εσείς μπορείτε να προσθέσετε προγράμματα όπως, παράδειγμα, πόνος στους μυς, πόνος στις αρθρώσεις, ασθματικός κάποιος βήχας, και άλλα συμπτώματα όποια βλέπετε στον ασθενή. Μήπως υπάρχουν κάποιες του πεπτικού συστήματος, αλλά έχω πάντοτε τα 2 μέρες οποία δεν χρησιμοποιούμε προγράμματα, εγώ τους βάζω και ρυθμιστικά, υποστηρίζω περισσότερα το γαστροπεπτικό σωλήνας. Εδώ έχω προσθέσει, βλέπετε, βασικό πρόγραμμα του γαστροεντερικού σωλήνα 1 και το ίδιο 2. Πάλι το πρόγραμμα χρησιμοποιούμε μία φορά ανά. Μπορούμε και αντιφλεγμονώδη αντίδραση, μπορούμε. Συμπτώματα οποία βλέπετε, αλλά φεύγοντας τα παράσιτα, επειδή πολύ συχνά και βλέπουμε την αρθρίτιδα, αλλά στην εμφάνιση σαν αιτία της αρθρίτιδας είναι έλμενθες. Και χωρίς να χρησιμοποιούμε αντιφλεγμονώδη προγράμματα, πόνος μειώνεται. Αλλά για πιο αποτελεσματική θεραπεία, συμπτωματικά προγράμματα θέλω να χρησιμοποιείτε. Περισσότερα σε χρόνιες καταστάσεις, στο συγκεκριμένο είδος, βλέπουμε διαταραχές του γαστροπεπτικού συστήματος, όπως είναι πόνος στην κοιλιά, μπορεί θα είναι διάρρεια, μπορεί θα είναι δυσκυλιότητα, ημιτούς. Μπορεί πολύ συχνά βλέπουμε εμφάνισης του έλκου, του δωδεκαδεκτύλου, αλλά πάλι φταίει συγκεκριμένος παράσιτος. Βλέπουμε μυοκαρδίτητες, υπατήτητα, εγκεφαλίτητα, πυελονεφρίτητα, ότι στην κλασική ιατρική δεν βλέπουν αιτίες. Εντάξει, είναι μια φλεγμονώδης διαδικασία, αλλά ποιος και από πού δεν γνωρίζουν. Αλλά εμείς μαζί σας έχουμε δυνατότητα και αυτό στην διάρκεια τόσων χρονών
όποιος απασχολείται με το βιοσυντονισμό βλέπει ότι είναι συχνές παθήσεις αυτές από τα παράσιτα. Πάλι χρησιμοποιούμε και το συγκεκριμένο πρόγραμμα στην διάρκεια 10 φορές ένα μήνα. Μπορεί θα είναι και μέχρι 2 μήνες. Αυτό βλέπετε εσείς σύμφωνα τις εξετάσεις σας. Το πρόγραμμα λέμφος και αποτοξίνωση και παράσιτα αποτοξίνωση μπορούμε να χρησιμοποιούμε στην διάρκεια της ημέρας και 1 και 2 φορές. Ναι, μπορούμε να προσθέσουμε και το πρόγραμμα μετεωρισμός. Πολύ σωστά. Μπορούμε να προσθέσουμε στην αυτή την κατηγορία προγράμματα, όπως βλέπετε, καθαρισμός πλάσματος, αίματος. Αυτό περισσότερα χρησιμοποιούμε και εσείς να χρησιμοποιείτε όταν βλέπουμε έντονες εμφανίσεις αλλεργικές, να μας βοηθήσει να απομακρύνει τις τοξίνες από τον οργανισμό μας. Συνδυασμό αλλεργία, καθαρισμό αίματος και ανασύσταση του νοσοποιητικού συστήματος. Αν υπάρχουν δυσφορίες, αν παραπονιούν ότι έχουμε πόνους και διαταραχές του γαστροπεπτικού σωλήνα, βλέπετε ότι πρόσθεσα το πρόγραμμα, βασικό πρόγραμμα του γαστροεντερικού σωλήνα 1 και 2. Τώρα πάμε για την φιλάρια. Πάλι, και σε αυτή την ονομασία προσθέσουμε σύμφωνα το παράσιτο, οποία υπάρχει, είναι φιλάρια. Ξεκινάμε με το πρόγραμμα αποτοξίνωση ή αφόδευση, φιλαρίαση, αυγά έλμεθον. Βλέπουμε κατηγορίες των γενικών προγραμμάτων, ομάδα νεματώδης. Όταν έχει 3 είδους σκουλίκια, όχι, ποτέ δεν θα χρησιμοποιείτε 3 είδων σκουλίκια μαζί. Είναι μεγάλη, περισσότερα απ' όλα αυτή η κατηγορία προκαλεί μεγάλη τοξικότητα. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε ανά 3 ημέρες. Άλλες 2 κατηγορίες, εντάξει, μπορείτε, αλλά καλύτερα να πάμε 1-1. Έχω δει, αν και σε μουλτισυχνότητες υπάρχουν γιατροί οι οποίοι χρησιμοποιούν, αλλά για την δική σας ασφάλεια και να μην υποφέρει ο ασθενής από την τοξικότητα, να χρησιμοποιούμε ξεχωριστά κάθε κατηγορία. Δεν πειράζει αν να αργήσει η θεραπεία μας, αλλά να έχουμε τουλάχιστον σταθερά αποτελέσματα. Δεν θέλω να σας φοβίζω, αλλά ο οργανισμός μπορεί να μην αντέξει την τοξικότητα η οποία υπάρχει. Και αν δεν ξέρετε πώς να αποφεύγετε από αυτό, ο ασθενής να μας πει ότι ο βιοσυντονισμός δεν μας βοήθησε, μας έκανε χειρότερα. Πάλι σε αυτό το παράσιτο χρησιμοποιούμε, επειδή οι αλλεργικές διαδικασίες είναι έντονες και τοξικότητα είναι μεγάλη, χρησιμοποιούμε το πρόγραμμα καθαρισμός πλάσματος αίματος, αλλεργία, ανασύσταση του νοσοποιητικού συστήματος και βασικό πρόγραμμα του γαστροεντερικού σωλήνα 1-2. Και εμείς γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αυτός είδος παρασίτων προκαλεί την πάθηση όπως είναι ελεφανίαση. Και καλύτερα πάλι άλλες 2 μέρες να χρησιμοποιούμε ένα λάξ και ρυθμιστικά προγράμματα, υποστήριξη των οργάνων και προγράμματα παράσιτα αποτοξίνωση, λέμφος, βοήθεια στο νοσοποιητικό, ανασύσταση νοσοποιητικού και στο τέλος λέμφος και αποτοξίνωση. Σε αυτό το πίνακα, ναι, όταν θα ολοκληρώσω να σας βάλω το slide. Προσπάθησα να το κάνω για να σας βοηθήσει σε ποιο περιβάλλον
ζούνε τα παράσιτα και γιατί αλλάζουμε και χρησιμοποιούμε πάντοτε το πρόγραμμα ρύθμιση της οξεοβασικής κατάστασης. Εδώ βλέπουμε ότι στο περιβάλλον τους αρέσει να ζούνε μύκητες της μούχλας, αερόβια βακτηρίδια, πρωτόζωα και ιοί. Και στο όξινο περιβάλλον ζούνε, όπως βλέπουμε, έλμενθες, ζυμομύκητες και αναερόβια βακτηρίδια. Και όταν κάνετε την θεραπεία, εκτός, εντάξει, μας εμφανίζει πάντοτε την οξεοβασική κατάσταση, το σκάνερ, αλλά καλύτερα να χρησιμοποιούμε για αυτό το λόγο. Για να έχουμε επιτυχίες στα προγράμματα οποία χρησιμοποιούμε. Αυτό πάντοτε νομίζω ότι πρέπει κάθε φορά να λέω, εκτός από τους ιατρούς και θεραπευτές, ότι να πείτε και εσείς στους ασθενείς ότι το νερό καθαρίζει τον οργανισμό μας. Μου παίρνουν συχνά και έρχονται στην επανάληψη μετά από 1 μήνα και λένε όταν πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά, αλλά όταν μπαίνουμε στα προγράμματα αποτοξίνωσης ή βλέπω ότι εκδηλώθηκε πόνος, βλέπω ότι η φλεγμονώδης διαδικασία έχει γίνει πιο έντονη, για μας, για να καταλάβουμε ότι ο ασθενής δεν προσπαθεί να πάρει σωστό ποσό του νερού που χρειαζόμαστε. Ή δεν προλαβαίνουν όργανα φίλτρα να κάνουν την δουλειά του. Μετά από τώρα, νομίζω, σε κάθε φορά πρέπει να σας δείξω πριν και μετά μία εξέταση, πώς βλέπουμε όταν κάνουμε την εξέταση και βλέπουμε ότι μετά από την πρώτη φορά τα αποτελέσματα στο τεστ, τα όργανα φίλτρα, να θυμηθούμε ποια είναι, τα νεφρά, ύπαρ, το λυμφικό σύστημα, τα πνευμόνια, το έντερο, βλενογόνη. Αν βλέπουμε ότι γίνεται χειροτέρεψη, τότε και έχουμε έξαρση στην πάθησή τους, τότε τα όργανα φίλτρα ή δεν προλαβαίνουν να κάνουν την δουλειά τους ή ο ασθενής δεν καταναλώνει σωστό ποσό του νερού. Αγγελικοί ζουν στο αλκαλικό περιβάλλον, εγώ χώρισα με κατηγορίες σε ποιο περιβάλλον που τους αρέσει να υπάρχουν παράσιτα. Περισσότερα μύκητες δεν μπορούν να ζουν στο περιβάλλον, η κατηγορία των μύκητες εδώ ξεχωρίζεται, της μούχλας και ζυμομύκητες. Αυτό σας πέρεψε. Οι έλμεθες ζούνε και τους αρέσει όξινο περιβάλλον. Ζυμομύκητες, όπως είναι η Κάντιντα, την αρέσει να ζει στο όξινο περιβάλλον. Γι' αυτό πάντοτε λέμε ότι καλύτερα να κάνουμε κατανάλωση νερού με σόντα ή όταν έχουμε κάποιες μικητησιακές κολπίτητες, σε αυτό φταίει περισσότερα ζυμομύκητες. Μόλις ξεκινάμε πλύσιμο με νερό με τη σόντα, φεύγουνε. Καταλάβατε αυτό? Το κόκκινο είναι όξινο περιβάλλον, τους αρέσει τους έλμεντες, ζυμομύκητες και αναερόβια βακτηρίδια και αλκαλικό περιβάλλον είναι τα υπόλοιπα. Λίγο μελόξιδο, Κορνελία, όταν έχουμε μύκητες, παράδειγμα δερματομύκητες στα νύχια, αυτό ενεργοποιεί τον μύκητα. Και περισσότερο όταν ξεκινάμε την θεραπεία, ζητάμε τον ασθενή πριν να ξεκινήσει την θεραπεία, θα βάλει τα πόδια του στο νερό με ξύδι για να ενεργοποιηθούν, να γίνει η ενεργοποίησή τους και να ξεκινήσουμε σαν οξέα βάση.
αλλά ναι, μπορείτε να χρησιμοποιείτε και μιλόξιδο. Εξαρτάται τι κατάσταση είναι. Όπως είπαμε, συμβατικά πρότυπα του νερού είναι 30 ml νερού για να βάλω σε 1 κιλό μάσας του σώματος. Αυτό μη κουράζεστε και κάθε φορά, ξέρω, ακούγεται παράξενο, αλλά και εσείς μετά από τώρα θα δείτε ότι οι ασθενείς δεν προσπαθούν να κάνουν κατανάλωση σωστή του νερού. Γι' αυτό το λόγο νερό. Έχουμε εξάρσεις. Έχουμε εξάρσεις. Και μετά λέει, όχι, εγώ προσπαθώ να πίνω πολύ το νερό. Και πόσο πίνετε? Είναι 80 ή 90 κιλά, λέει 1 λίτρο. Αφού σας ζήτησα και τους εξηγήσετε ότι αν δεν θα ξεκινήσουν αυτό, δεν θα ξεκινήσουμε και την θεραπεία. Επειδή παρουσιάζεται χειροτέρευση της κατάστασής μας. Και περισσότερα βρήκα αυτό ότι έρχονται ασθενείς και περισσότερα περιμένουν από εμάς. Ότι οι γιατροί θεραπεύουν την ασθένεια και την υγεία πρέπει να την αναζητήσει ο ασθενής. Αλλά περισσότερα οι ασθενείς προσπαθούν να βάλουν πάνω μας ότι εσείς να κάνετε όλα, νομίζοντας ότι είναι κάτι μαγικό να ανοίξω, θα θεραπεύεται και ο ίδιος να φάει τα σουβλάκια του, θα κάνει όποια διατροφή θέλει, δεν θα πίνει το νερό, αλλά αυτό δεν μας βοηθάει καθόλου. Αν ο ίδιος δεν συμφωνεί να κάνει πράγματα όπως πρέπει, τότε δεν θα έχουμε αποτελέσματα οποία χρειαζόμαστε. Σήμερα σας ήθελα να παρουσιάζω αυτά. Άλλη φορά να συνεχίζουμε. Υπάρχει και 3 είδη παράσιτων από την ομάδα νεματώδης και να προχωράμε στην άλλη κατηγορία. Δεν θέλω να σας επιβαρύνω, αλλά νομίζω καταλάβαμε τα βήματα. Μετά από τώρα να προσπαθήσω για κάθε κατηγορία, θα τελειώσουμε τους έλμενθες, να πάμε στα πρώτιστα. Θα σας δείξω προγράμματα έτοιμα όπως χρησιμοποιώ και εγώ στην δουλειά μου. Αλλά από εσάς είναι να προσθέσετε τα προγράμματα σύμφωνα των συμπτωμάτων. Θα γίνει ανά 2 μέρες, ανά 3 ημέρες, ανά 4 ημέρες. Πάλι αυτό είναι σύμφωνα της κατάστασης, από την κατάσταση του ασθενή. Αν υποφέρει, γίνεται και πιο μεγαλύτερο μπορούμε και κάθε 5η μέρα, βλέποντας και κάνοντας. Κάθε ασθενής είναι διαφορετικός. Εγώ να πάω λίγο από την αρχή και εσείς, αν υπάρχουν ερωτήσεις σχετικά με το σημερινό webinar, να με ρωτήσετε. Καταλάβαμε όλα. Δεν υπάρχουν ερωτήσεις. Τότε, νομίζω κάθε φορά να σας δίνω όπως ζητάνε έτοιμα πρωτόκολλα, εγώ σας κάνω έτοιμα πρωτόκολλα. Αλλά για το κάθε ασθενή διαφορετικά. Αν έχουμε 3-4 παράσιτα στην ίδια κατηγορία, πάλι όχι. Κύριε Λένη, αν έχουμε 3-4 παράσιτα της ίδιας κατηγορίας, μπορούμε να χρησιμοποιούμε όλα μαζί. Αν υπάρχουν διάφορες κατηγορίες, κυστώδη, νεματώδη, τρεματώδη, τότε χρησιμοποιούμε ξεχωριστά. Όταν στην εξέταση βρούμε 3 είδη έλμεθων και δούμε και psychosomatic problems είναι... Ωραία. Κοιτάξτε, Αγγελική, υπάρχουν νέα παράσιτα έλμεθες, κατηγορία των έλμεθων, οποία προκαλεί, κατάλαβα, ψυχικά προβλήματα. Μπορούμε να προσθέσουμε και σαν σύμπτωμο όποιο βλέπετε, όποια αφορά την ψυχοσωματική διαταραχή.
Αλλά σας λέω, έχουμε πολλούς ασθενείς, οποία μετά από τα αντιπαρασιτικά προγράμματα, τα συμπτώματά τους μειώνονται, χωρίς να προχωράμε ακόμα στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Επειδή περισσότερα η αιτία τους είναι τα παράσιτα. Slides μπορούμε να τα έχουμε από το προηγούμενο webinar. Ναι, ο κύριος Νίκος νομίζω είναι εδώ. Νομίζω ο Νίκος είναι εδώ. Αν γίνεται επιτυχία, ναι, ο κύριος Νίκος είναι εδώ. Κάνει την ηχογράφηση. Μερικές φορές, όταν δεν υπάρχει ο τεχνικός της εταιρείας, δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν γίνεται η εγγραφή, αλλά ευτυχώς έχουμε και τον κύριο Νίκο, ο οποίος με βοηθάει σε αυτό το κομμάτι. Τότε και τα προηγούμενα slide είχε ανακοινώσει νομίζω ο κύριος Νίκος. Αυτό, αν δεν θα γίνει επιτυχία σε μένα, τότε ο κύριος Νίκος είναι εδώ και βοηθάει σε αυτό. Υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις? Σχετικά θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή για πιο αποτελεσματική μας δουλειά, αυτό έχουμε συζητήσει και με να σας ρωτήσω αυτό βέβαια και την Δευτέρα να απαντήσετε. Οι τρόποι προφύλαξης από τα παράσιτα, εδώ βλέπετε ακριβώς απέναντί σας. Είναι αυτό το slide και είναι αυτό το slide. Τι να κάνουμε? 2 φορές το χρόνο μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα αντιπαρασιτικά προγράμματα. Και αυτό μας αρκεί. Τι θέλετε εσείς να αλλάξει? Σας αρέσει με αυτόν τον τρόπο να κάνουμε την εκπαίδευση? Σας αρέσει όταν κάνουμε την εκπαίδευση, είναι η πληροφορία, αυτό το webinar και το webinar όποια κάνουμε με την κυρία Ιρίνα Μαλιούτινα? Μάλιστα. Μπορώ, συγγνώμη, και εγώ να κάνω λάθος. Τώρα είδα ότι έκανα λάθος, αλλά σε μικρά πράγματα νομίζω δεν θα δίνεται σημασία. Να σας πω το εξής. Όποιος γνωρίζει την κλινική... Ναι, κατάλαβα ότι έκανα λάθος. Ζητώ συγγνώμη, αλλά νομίζω, με συγχωρείτε, επειδή μπορώ να κάνω κι εγώ, δεν είμαι Ελενίδα, κάποιο λάθος. Αλλά δεν ξέρω γιατί σήμερα δεν πρόσεξα αυτό. Και η κυρία Ιρίνα Μαλιούτινα είναι πάρα πολύ καλή κλινική. Επειδή ακούω πράγματα ότι λένε ότι σε αυτά τα webinar δεν μαθαίνουμε τίποτα. Όχι, εγώ νομίζω σε αυτό το webinar να σας βοηθήσει, περισσότερο τώρα λέω και στο webinar για την κυρία Ιρίνα Μαλιούτινα, την κλινική εικόνα. Βάση της κλινικής εικόνας είναι μια γενική εικόνα. Εσείς μπορείτε να προθέσετε με όποιον θέλετε τρόπο. Μπορείτε να μην κάνετε όπως προτείνει η κυρία Ιρίνα Μαλιούτινα. Αυτό έκανε σαν μέσο όρο. Μπορείτε να κάνετε κάθε βήμα για 1 μήνα. Μαζί με τα υπόλοιπα προγράμματα, όπως προετοιμαζόμαστε ρυθμιστικά, σύμφωνα του συντονισμού. Η κυρία Ιρίνα Μαλιούτινα Βαλέριευνα προσπαθεί να δώσει την κλινική για να σας βοηθήσει. Αν θέλετε κάτι να αλλάξει, εσείς να πείτε για να μπορεί θα είναι πιο χρήσιμο για σας. Ωραία. Εσείς να πάρετε, ναι, να έχετε όλα στα χέρια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Αυτό να ρωτήσω βέβαια και όταν θα έχουμε τη Δευτέρα το webinar για να ακούσει και η ίδια, επειδή συζητήσαμε μήπως κάποια πράγματα να αλλάξουν, τώρα μπαίνει καινούργια συσκευή και νομίζω όποιον δεν ενδιαφέρει αυτό δεν θα έχει επιτυχίες και στις θεραπείες. Ομαδικά νομίζω να φτάσουμε στα υψηλά επίπεδα και να δείξουμε ότι ο συντονισμός λειτουργεί. Τότε, δεν έχετε κάποιες άλλες ερωτήσεις? Ευχαριστώ και εγώ πολύ σε εσάς ότι έρχεστε. Εγώ προσπαθώ να σας δείξω τουλάχιστον τους τρόπους και αυτό ότι γνωρίζουμε. Κυρία Γκαμπριέλα, απλά δεν έβαλα σε αυτό το slide να σας εξηγήσω, να σας προσθέσω στο επόμενο webinar για να δούνε και οι άλλοι, για να μην κάνουν και οι ίδιοι τις ίδιες ερωτήσεις και οι άλλοι. Δεν είναι κάτι τρομερό εκεί, εκεί είναι απλά κάποιο λάθος. Να δείξω για να βλέπουν οι όλοι. Νομίζω συμφωνείτε με αυτό. Τότε ευχαριστώ πάρα πολύ και να συμφωνήσουμε μέχρι πότε θέλετε να κάνουμε το webinar, επειδή περισσότερα από εσάς να φύγουνε. Τα κόμπλεξ, τα έτοιμα, τι εννοείται, συγγνώμη. Έλενα Σαμαρά. Συμφωνήσουμε μέχρι πότε θα κάνουμε το webinar, επειδή περισσότερα φεύγουν για διακοπές και δεν μπορούν να συμμετέχουν. Ίσως η Πέμπτη να είναι καλύτερα για το webinar, εννοείται. Εγώ περισσότερα βρήκα γιατί την Παρασκευή, επειδή όλοι μετά από την δουλειά δεν έχουν να κάνουν, εντάξει, απέναντι τους είναι Σάββατο-Κυριακή. Θα δούμε αυτό στην πορεία πώς να πάει. Μήπως και την ώρα, επειδή όλοι δουλεύουν, αλλά νομίζω αυτό εσείς δεν θέλετε να παρακολουθείτε, θέλετε να ξεκουραστείτε. Αυτά που θα μας δίνετε. Κύριε Λένα, θα σας δίνω, εννοείται, στην συσκευή M το πρόγραμμα καθαρισμός παράσιτων. Ποια παράσιτα περιλαμβάνει? Εκεί είναι γενικό πρόγραμμα. Αν θα ανοίξετε να δείτε τα 80 έτοιμα που είπατε, τα 80 έτοιμα προγράμματα, αυτό τώρα να δούμε τι θα συμφωνήσουν στην εταιρεία. Τα 80 κόμπλεξ θα μπουν και στην καινούργια συσκευή. Θα γυρίσουν λίγο, θα συζητήσουμε και να σας μεταφράσω, να σας ανακοινώσω. Δεν ξέρω τελικά, επειδή εγώ από εκεί έφυγα νωρίς, τι αποφασίσανε. Να συζητήσουμε και να σας πω αυτό. Για τα παράσιτα και πότε θα είναι τα 5 βίντεο που πληρώσαμε. Τα 5 βίντεο, κύριε Μάρινος, εννοείται ότι πληρώσαμε $35. Έχω παραδώσει εδώ και καιρό. Έχω παραδώσει εδώ και καιρό στην εταιρεία. Δεν ξέρω γιατί δεν ανακοινώθηκε, αλλά η ερώτηση η οποία έκανα στο συνέδριο, είπαν ότι επειδή γίνεται αλλαγή του site και ετοιμάζουν καινούριο site της εταιρείας, περισσότερα να προσθέσουν εκεί. Εγώ ξεκίνησα την μετέφραση του δεύτερου βήματος και νομίζω να μην αργεί πολύ μέχρι εσείς να παρακολουθείτε και να μάθετε πράγματα από το πρώτο βήμα, θα είναι έτοιμο και το δεύτερο. Θα μπορούσατε να μας στείλετε το θέμα του webinar πριν, ώστε να το διαβάζουμε, να είμαστε προετοιμασμένοι για ερωτήσεις. Ωραία, αλλά από τώρα σας λέω ότι το επόμενο webinar θα αφορά πάλι μέχρι δεν θα ολοκληρώσουμε τους έλμεθες, κατηγορία των παράσιτων έλμεθων. Μετά με τη σειρά θα πάμε πρότιστα, μύκητες, βακτερίδια και ιοί. Νομίζω αυτό σας ενδιαφέρει. Συμφωνείτε? Το βίντεο είναι αυτά. Εγώ δεν πλήρωσα κάτι.
Συγγνώμη, παιδιά, δεν καταλαβαίνω απλά για ποια βίντεο εννοείται τα webinar, οποία έχετε πληρώσει, αλλά το βίντεο που έχει γίνει στο συνέδριο, ακόμα δεν ξέρουμε. Αλλά εμείς κάθε φορά στο webinar θα μελετήσουμε μετά από τα παράσιτα και τα θέματα οποία είχαμε στο webinar. Και να έχετε και τα 80 προγράμματα. Για την πιστοποίηση, κατάλαβα, για την πιστοποίηση ειλικρινά. Τότε ήταν ότι δεν είχαμε ολοκληρώσει τις μεταφράσεις, αλλά τώρα είναι έτοιμο. Νομίζω λίγο και υπομονή, είναι έτοιμο το site και είπανε να γυρίσουν στην Μόσχα να ανακοινωθεί. Και εγώ τώρα ανησυχώ ότι δεν ξεκινήσατε ακόμα να προκληθείτε αυτό τι είχαμε σας ετοιμάσει. Ναι, αλλά χρειαζόμαστε πληροφορίες σαν αυτές που μας παρουσιάσατε στο σημερινό webinar. Ωραία. Το επόμενο μας webinar ολοκληρώνουμε το θέμα νεματόδης, είναι και τρεις ονομασίες και πάμε στην άλλη κατηγορία, τρεματόδης. Και θα δούμε, αν δεν θα είναι πολλά, μήπως και κεστόδης. Τότε, ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλό σας βράδυ, σας αφήνω, σας κούρασα, να είστε καλά, καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας.